Του Χοβάνη του έχω φορτώσει το 43 μπαγκαλική από την Τρίπολη για Θεσσαλονίκη, για πάνω, για Μακεδονία, και έχω ξεκινήσει σιγούλια και μόλις έχω φτάσει καλή ώρα Πελασγία και έχω πληρώσει τα διόδια μου κύριος. Του Χοβάνη τη 2, μαλακόσα πολύ, τα μάξι ήταν βαρύ τώρα, του Χοβάνη κανένα 60 ρητόνι φορτίο απάνω. Και του Χοβάνη τη 2, την 4, την 6, την 7, την 8, του έχω καρβώσει και την 9 και το πάω μαλακοσά τα μάξι τώρα, 85 χιλιόμετρα στις 2.350, γιατί έχω και βήμα γρήγορο πολύ. Και έτσι όπως πήγαινα σιγούλια κοιτώ στο είδωλο και ερχόνται κάτι τριποντιτσότε. Σου μιλάω για μαλλιά με καμιά 100 χιλιόμετρα, εκοπάναγε και το Λευτέρα σου στο ντουβάρι που χυγίδε και μου περνάνε μαλλιά και έχω κοκκινήσει, την έχω ψωνίσει, σου λέω σαν τη μελιτζάνα. Και του έχω καρφώσει τη 10, σανίδα τον γκάζει όρθιο, σου λέω τώρα, και το 43 να σηκώψει καπίστρι, να έχει σηκώσει πανί και να σανιδώνει τώρα, να δίνει. Τούφα το ντουμάνι. Εζυγώνω τον πρώτονε, τον επερνάω και μόλις έχω φτάσει στο δεύτερο και θεαπάνου τους Αγίους Θεοδόρους στο καρφί το καλό, τον εζυγώνω, τον επερνάω και μόλις κάνω φλάς να μπω δεξά, όλη την αριστερή τετρά τα πιστόνια και το στρόφωνο τα πήρα στη Μασχάλη. Μα σου λέω για ολική καταστροφή. Ήμουνα κανένα διάρρη μέρες εκεί απάνω, πήρε να χαλάσει το φασόλι, πήρε να μαραζώσει το λεμόνι, η πιπεριά γαμήθηκε, σου λέω, για αμάξι και φωτίου τα έχω πληρώσει 20 ειδόνια.